Τραγούδια ποιος γράφει περισσότερα, η αγάπη ή ο έρωτας? Ο πόνος. Ο πόνος. Που προέρχεται μετά από τον έρωτα συνήθως. Δεν ξέρω. Και από την ανάγκη. Έχω γράψει κάπου, γιατί γράφω τέτοια πράγματα. Η αγάπη και η ανάγκη κάνουν θαύματα. Τα περισσότερα τραγούδια τα έχεις γράψει πονώντας μετά από έρωτα ή τα έχεις γράψει στο απόγειο του έρωτα? Γρήγορα, Γιώργο, πονώντας. Πονώντας, ε. Δεν υπάρχει πιο δημιουργικός. Από τον πόνο, ε. Τον πόνο, βέβαια. Ξέρεις τη χαρά. Τη χαρά όλοι τη μοιράζονται. Τον πόνο, μόνο σου τον απολαμβάνεις εισαγωγικά. Στο να παλύνει τον πόνο το τραγούδι. Και θα... το κάρβουνο. Και στο κάρβουνο. Το κάρβουνο. Πάλι μαύρο είναι. Αλλά το κέσπανα θεμάτω. Μετά από χρόνια, ξέρεις, περνάνε τα χρόνια και λες, αυτό το τραγούδι, ρε παιδιά, το είχα γράψει τότε. Και λέω καμιά φορά, ας πούμε, αυτό το τραγούδι, θυμάμαι ένα τραγούδι που το αγαπάω πάρα πολύ, που το έχω γράψει στην Πάρο. Και ήταν Αύγουστος και ακούγονται τα τζιτζίκια απ' έξω και εγώ είμαι με την κιθάρα και κάνω το σκαρίφημά του, δηλαδή το ετοιμάζω, το φτιάχνω, αλλά όχι περισσότερο για να γράψω ένα τραγούδι, αλλά για να... Είναι το τόσα γράμματα. Καιρός να κάνω κάτι πια σωστό, να στείλω ένα γράμμα για σεμένα. Και θυμάμαι ότι έκανε τόση ζέστη. Τα τζιτζίκια ακούγονται στην κασέτα που έχω. Στην κασέτα, όχι στο δίσκο, στην κασέτα που το φτιάχνα. Και εγώ ήθελα κουβέρτα, κρύωνα. Τώρα τι κρύωνε, το κορμί μου, η ψυχή μου. Πάντως κρύωνα, το θυμάμαι. Καιρός να κάνω κάτι πια σωστό. Όλα τα τραγούδια σου έχουν αναφορές, κάποιες γυναίκες, κάποιες καταστάσεις. Όταν τα λες τώρα, ξαναβιώνεις την κατάσταση εκείνη, δηλαδή θυμάσαι για ποιον ή για ποια περίπτωση, για ποια κατάσταση έχεις γράψει κάθε τραγούδι? Άμα με ρωτήσει εκείνη την ώρα, θα σου πω. Εγώ όχι, ξέρω. Την ώρα που το λες, ρε παιδί μου, είσαι στο παλάς πάνω και λες. Έχω την εικόνα του πάντως. Έχεις την εικόνα. Έχω την εικόνα. Έχεις και την εικόνα της γυναίκας, πώς το προκάλεσε να το γράψεις. Και της γυναίκας, αλλά δεν είναι απαραίτητο να είσαι εικόνα γυναίκας. Μπορεί να είμαστε φίλοι και να έχεις περάσει εσύ ένα κάβο. Ναυτικά σου το λέω τώρα. Ένα κάβο. Και να σε εμπνεύσω να γράψω ένα τραγούδι. Και να με εμπνεύσει να γράψω ένα τραγούδι. Θα έχω εσένα μπροστά. Άρα πρέπει να είσαι απόλυτα ευγνώμων και για τους φίλους σου με τις ιστορίες τους και για τις γυναίκες που έχουν περάσει από τη ζωή τους, διότι έχουν αφήσει μια τεράστια μουσική παράδοση τελικά. Όχι, όλοι αυτοί. Όχι, εγώ είμαι. Πρώτα απ' όλα ευγνώμων είμαι στο Θεό που μου κάνει ένα τέτοιο δώρο. Ευγνώμων είμαι στη ζωή που είναι καλή μαζί μου και ευγνώμων είμαι και στους γονείς μου που μου δώσαν μια τέτοια παιδεία να βλέπω τα πράγματα όπως είναι. Δηλαδή, ρεαλιστικά, να ξέρω ότι απλά η διαφορά η δική μας, οι δυο μας, είναι ότι εγώ τραγουδάω καλύτερα από σένα. Δεν είμαι δηλαδή, δεν ανακάλυψα την Πενικελίνη να πω, είμαι Βεργέτη. Yeah.
Υπάρχει λήξη για τους τραγουδιστές, Γιάννη? Και ναι και όχι, Γιώργο. Δηλαδή ξέρω συναδέλφους που το αντιλαμβάνονται με πόνο ψυχής. Και το αποδέχονται. Αλλά δεν είναι θέμα αποδοχής. Αναγκάζονται να γίνουν, να το κάνουν. Υπάρχουν κάποιοι άλλοι άνθρωποι οι οποίοι αποχωρούν, φεύγουν απάνω στο φόρτε τους, αλλά και εκεί υπάρχει κάποιος άλλος λόγος. Mm. Για μένα το πιο σωστό απ' όλα είναι πριν σε διώξει η ίδια η δουλειά να αποχωρείς μόνος σου, χαμογελαστός και να χαιρετάς. Αλλά βλέποντάς τους, όχι να βλέπουν την πλάτη σου, να βλέπουν τα μάτια σου και τα χέρια σου, ότι φεύγεις. Πρώτα απ' όλα η ίδια τέχνη θα σου δείξει ότι ξέρεις κάτι, φύγε κύριε, δεν σε δέχομαι. Αλλά πρέπει να το δεις, φαίνεται, φαίνεται. Φαίνεται, πώς, δηλαδή ότι δεν θα έρθει κόσμο να σε δει στο παλά, πώς θα φανεί, ας πούμε. Φαίνεται, φαίνεται, τις ίδιες τις δυνάμεις σου το καταλάβεις. Ναι. Ναι. Είχε βγει τις προάλλες ένας τραγουδιστής και είχε πει ότι, είχε ονοματίσει κιόλας. Είχε πει ότι ο Πάριος και η Αλεξίου, θυμάμαι, και λέει πρέπει κάποια στιγμή να καταλάβουν και οι μεγάλοι τραγουδιστές ότι υπάρχει μια λήξη, να πάνε σπίτια τους. Και άμα είμαστε άστεγοι, τι θα κάνουμε. Εδώ ξέρω μια χαρά σπίτι έξω. Άλλο άστεγο, εγώ μεταφορικά το πάω. Να σου πω, επειδή καταλαβαίνω για ποιον λες, φοβάμαι ότι άλλο ήθελε να πει και άλλο είπε. Εγώ δεν τον καταλαβαίνω. Ωραία, έφυγα εγώ, πήγα σπίτι μου. Έφυγε και η Αλεξίου και πήγε σπίτι. Δεν άδειασαν δύο θέσεις. Όχι. Έτσι. Θέλω να πω, το κενό μας είναι ικανός να το καλύψει. Mm. Μακάρι. Είδε ο Ηρώδος, είδε και το πίδημα. Δεν το σπρώχνουμε για να πάμε μπροστά. Την πλάτη μας έβλεπε μια ζωή. Έχεις εσύ ζηλέψει τη φωνή άλλων συναδέλφων σου? Κοίτα, δεν υπάρχει τέλεια φωνή, Γιώργο. Δεν υπάρχει τέλεια φωνή. Είναι κάποια πράγματα που οι συνάδελφοι ζηλεύουν σε μένα που έχω, mm-hmm. και εγώ κάποια πράγματα που έχουν αυτοί που τα ζηλεύω που δεν τα έχω. Δηλαδή πιστεύεις ότι θα παίρνει κι άλλο αυτό το πράγμα, αυτό το δώρο, το δύο θα παίρνει κι άλλο να... Είναι οι λεπτομέρειες που δεν παίρνεις ειδήσεις. Εγώ δεν μπορώ να καταλάβω. Δεν μπορώ να καταλάβεις, ναι. Ναι. Εγώ τις ακούω όμως. Ναι. Και λες, βρε τον παγάσα, τι μπορείς. Ωραία κατάληξη που έκανε. Ναι. Βέβαια. Δηλαδή τις καταλήξεις του Χατζήδη κανείς μας δεν τις έχει. Αλήθεια. Α, ναι, ναι. Ξέρω εσένα. Ποιος είναι ο κορυφαίος ένας τραγουδιστής για σένα? Δηλαδή η φωνή που εσένα σου δημιουργεί ρίγος. Ίσως φανεί περίεργο άμα σου πω, ξέρεις, γιατί για μένα, ξέρω εγώ, ο μεγαλύτερος τραγουδιστής που πέρασε από την Ελλάδα είναι ο Μανώλης ο Αγγελόπουλος. Να μου πεις, είσαι τρελός. Mm. Εγώ τον μελέτησα, mm-hmm. για να το πω αυτό, ας πούμε. Αλλά δεν σταματάω εκεί, γιατί το να βγάλεις μια φωνή μεγάλη είναι αυτό που σου είπα πριν, είναι puzzle. Mm. Λίγο από αυτό, λίγο από εκείνο, λίγο από εκείνο. Βγάζεις το ιδανικό. Ιδανικό δεν υπάρχει. Άρα δεν υπάρχει ο καλύτερος. Είναι ο καλός. Και αυτό που λέμε, αν υπήρχε μουσική αστυνομία, να διώξει πάρα πολλούς. Πού θα πάει, πού θα πάει, πού θα βγει. Άχι ρίσεις και για μας αλλιώς όλοι. Ξέρεις τι είναι να μην έχεις ένα φίλο. Ξέρεις τι είναι να κοιμάσαι νηστικός. Ξέρεις τι είναι να μ' αρένεσαι σαν φίλο και να είσαι πάντα εσύ ο βολίκος. Από τους μεταγενέστρους εσού, αυτούς που τώρα είναι στα μαγαζιά, υπάρχουν κάποιοι που πραγματικά θεωρείς, μη μου πεις ονόματα, αλλά υπάρχουν άνθρωποι, ρε παιδί μου, πραγματικά έχουν αξία, έχουν οντότητα, έχουν φωνή. Βεβαίως. Είναι όλα κατασκευάσματα γιατί έχουμε ραδιόφωνα. Όχι, υπάρχουν. Όχι, ξέρω δύο-τρεις τουλάχιστον. Θες να μου πεις ονόματα ή. Όχι, μόνο να μην σου πω. Όχι, εγώ θέλω να μου πεις. Δεν σου λέω. Εσύ κάποιον μπορεί να θέλεις, εγώ δεν σου λέω πάντως. Οκ, εντάξει. Υπάρχουν πάντως. Υπάρχουν αυτοί που σου αρέσουν. Εγώ μπορώ να σε απαντήσω όμως. Εμένα μου αρέσει ο Ρέμος, ξέρω εγώ. Και εμένα. Αλλά εγώ σου λέω, δεν κάνει λάθος το αίσθηκτό σου. Το έσκο δεν κάνει λάθος τελικά. Okay.
Αυτό που έγινε με τον Ταλάρα πριν από μήνες, πώς το σχολιάζεις εσύ, που ο κόσμος ουσιαστικά ανέβαλε μια σειρά συναυλιών επειδή δεν ανέκρινε την πολιτική του συμμετοχή. Συγγνώμη, δεν συμφωνώ με την αντίδραση του κόσμου. Αλλά δεν συμφωνώ και με το timing του Γιώργου που το έκανε. Ήταν λάθος το πιστεύεις. Το timing. Γιατί? Δεν πας προεκλογικά να κάνεις κάτι όταν η γυναίκα σου είναι πολιτικός. Αλλά δεν το έκανε με αυτή τη σκέψη, επειδή τον ξέρω καλά τον Γιώργο, μεγαλώσει μαζί. Ήταν το timing λάθος. Δεν συμφωνώ το άλλο που κάνω. Επειδή είμαστε καλοί τραγουδιστές, δεν έπεται ότι είμαστε και καλοί πολιτικοί, και καλοί μαθηματικοί, και καλοί φιλόλογοι, και καλοί. Mm-hmm. Ένα πράγμα μας έδωσε ο Θεός. Αυτό δίνουμε στον άλλο. Δικαιούται ο άνθρωπος που έχει πετύχει ο καλλιτέχνης και έχει βγάλει πολλά λεφτά μέσω της δουλειάς του να βγαίνει και να στηρίζει με την τέχνη πάλι τους αδυνάτους και τους φτωχούς? Άμα μπορεί, γιατί όχι. Να το κάνει. Βεβαίως. Βεβαίως, αν το κάνει πραγματικά, όχι το κάνει, δίνω 5 για να πάρω 15. Υπάρχουν τέτοιοι που το έχουν κάνει. Το ξέρω. Εγώ λέω τι πρέπει να κάνει. Το τι κάνει, σαφώς είναι καλό. Σαφώς είναι καλό. Πρόλαβες όταν πια άρχισες, ήσουν πολύ πετυχημένος και άρχισες να βγάζεις λεφτά, να δώσεις στην οικογένειά σου, δηλαδή να βιώσουν και εκείνοι μέρος της επιτυχίας της δικιάς σου, οικονομικά εννοώ, όχι να χαρούν ότι πέτυχες? Θα σε προκαλούσα να πάρω τις τους ίδιους, αλλά αυτά δεν λέγονται. Δεν λέγονται πώς. Δεν θα σου έλεγα όχι πρώτα απ' όλα, γιατί θα ήταν ψέμα. Mm-hmm. Θα ήταν ψέμα. Αλλά μπορεί να τσακίσει η ψυχή μου με τον άχο εγώ να απολαμβάνω και να μην μπορούν εκείνοι. Τσακίζει η ψυχή μου, σοργίζομαι. Αυτό που κάνεις τώρα στο Παλάς, η προσωπική μου γνώμη είναι κάτι το μοναδικό. Δηλαδή, εγώ αισθάνθηκα, συγκινήθηκα, βούρκωσα, τραγούδησα, χειροκρότησα, παθιάστηκα. Είναι δηλαδή τα συναισθήματα είναι φοβερά. Και αισθάνεσαι πραγματικά, ρε παιδί μου, ότι ακούς ένα πολύ μεγάλο κομμάτι της ιστορίας του ελληνικού τραγουδιού. Πόσα χρόνια σε φαντάζεσαι ακόμα να βγαίνεις, να το κάνεις, να τραγουδάς, να γράφεις, να είσαι ενεργός σε αυτό το πράγμα? Ή κάποια στιγμή θα πεις, θα πάρω το καλάμι μου και θα πηγαίνω μόνο για ψάρεμα κάτω από το σπίτι μου στην Πάρο? Το πεις μόνος. Κάποια στιγμή θα το πω. Πότε θα έρθει αυτή τη στιγμή, δηλαδή το έχεις μέσα σου ότι... Ξέρεις, εγώ... Βάζεις σήμερα ημερομηνία ή... Δεν ξέρω αν θα ζήσω και αύριο. Δεν είναι γιαουρτάκι με ημερομηνία λήξης. Mm-hmm. Λες τότε λίγη αυτό το πράγμα. Πάντως θα φροντίσω να φύγω γενναίος και όχι να με λυπάσει. Αγάπη μου, αγάπη,